Λοιπόν, ψάξε βρες σακούλες και τελείωνε γρήγορα. Ο Μάκης είπε θέλει παστρικές δουλειές. Όχι μαλακίες, ούτε υποψία, φίλε, τίποτα. Οκ. Riders on the storm, riders on the storm, into this house we're born. Αγκούστους, έλα κάτσουμε, έχουμε χρόνο. Γιατί δεν παίρνουμε τα διαμάντια για την κάνουμε? Ρε φίλε, είσαι τρελός. Μας γαμίσει ο Μάκης, ρε. Έλα μωρέ, και πού θα μας βρει? Ούτως ή άλλως και να στείλει κάποιον οι καλύτεροι είμαστε, τι θα μας κάνει? Ρε φίλε, τι είναι αυτά που λες να πούμε? Δεν είναι σωστό. Καλά πλάκα μου κάνεις. Μου μιλάς για σωστό και λάθος, ενώ έχουμε καθαρίσει τόσο κόσμο. Φίλε, δεν δαγκώνεις το χέρι που σε ταΐζει. Και ειδικά το Μάκη. Πρέπει να πάρεις μια απόφαση. Θα μπορούσες να αποσυρθείς μια διαβάτα. Φίλε, εγώ το Μάκη δεν το γάμα. Κι άμα γουστάρεις, πάρε τα διαμάντια και φύγε. Κι εγώ δεν θα σε καραφωσώ. Θα σε καλύψω κιόλας. Μα θα πω του Μάκη ότι βρήκαμε τον Ελβετό νεκρό και τα διαμάντια άφαντα. Και τώρα πάρτα και φύγε πριν το μετανιώσω. Εντάξει φίλε μου. Και ό,τι χρειαστείς, απλά πάρε με τηλέφωνο. Riders on the storm, riders on the storm, into this house we're born.